δεν πίνουμε ποτέ ώρα υπηρεσία. Το πολύ ένα-δυο μπουκάλια και αυτό σε ειδικές περιπτώσεις. Να έχουμε συλλάβει τίποτα πεπίνια, ρωσίδες, ουκρανίδες κλπ. Τις οποίες για να μην τις απελάσουμε στάμε να μας κάτσουν. Οπότε για να γίνει το ταραμέρι πίνουμε λίγο, καταλάβατε. Μάλιστα. Αλήθεια, θέλετε να μου περιγράψετε λιγάκι τι ακριβώς έγινε εκείνη την βραδιά? Ναι, γιατί όχι. Ακούστε, κυρία Χατζηβασιλείου. Όπως σας είπα και πριν, εγώ εκείνο το βράδυ ήμουνα με δύο συναδέλφους μου, το Μίτσο από εδώ και το Ντάκη, σε μια ταβέρνα τα τρία αδέρφια που την έχουν ο Κώστας, ο Στέλιος και ο Τάσος, τους οποίους και ξέρω από μικρά παιδιά. Συγκεκριμένα ο Μεσαίος, ο Στέλιος, ήταν συμμαθητής με τον μικρό μου αδερφό, το Γιάννη. Ενώ ο μεγάλος, ο Κώστας, πήγαινε με την αδερφή μου τη Λίτσα αγγλικά. Εκείνο το βράδυ στο μαγαζί ήταν μόνο ο Κώστας. Έλειπε και ο Στέλιος και ο Τάσος. Έχουμε παραγγείλει λοιπόν και είμαστε έτοιμοι να ξεσκιστούμε στο φαΐ. Οπότε λαμβάνουμε σήμα από τον αξιωματικό υπηρεσία στο Τσιτσιφρίκο ότι εθεάθη ο Αλεοκώστας στο Αλεποχώρι. Με το που το ακούμε, τρώμε τα φαγητά τα οποία μόλις είχαν έρθει. Είναι αμαρτία να τα αφήναμε, δεν κάνει. Τρώμε και το γλυκάκι μας μετά. Φτιάχνουμε πολύ ωραίο κιδόνι τα παιδιά. Πάνω σαν τη γη επάνω είναι μουρλια. Μετά παραγγέλνουμε και ένα δεύτερο έτσι γλυκάκι κιδόνι. Ήμασταν όμως και αγχωμένοι γιατί έπρεπε να φύγουμε βολίδα για το Αλεποχώρι. Αλλά είχαμε και αυτή την κρεατήλα στο στόμα την οποία θέλαμε να αποδιώξουμε. Τρώμε και ένα τρίτο πιατάκι κιδόνι γιατί δεν μπορεί να αντισταθεί σε ένα περίεργο πράγμα. Αγχωμένοι πάντα το φάγαμε γιατί έπρεπε να φύγουμε για Αλεποχώρι βολίδα. Πάμε να σηκωθούμε να φύγουμε και νιώθουμε μια κιδονίλα στο στόμα. Πού να πάμε αυτά Αλεποχώρι έτσι? Τι να κάνουμε, πώς μου κόβει εμένα και λέω να παραγγείλουμε σταφύλι. Μας φέρνουν και από ένα πιατάκι σταφύλι, το να απομένει πάντα γιατί έπρεπε να φύγουμε για Αλεποχώρι. Τρώμε και ένα δεύτερο πιατάκι, αλήθεια είναι αυτή, τρώμε και ένα τρίτο, πάμε να σηκωθούμε να φύγουμε. Νιώθουμε μια σταφυλίλα στο στόμα. Λέμε τι κάνουμε τώρα, πανικός και σωστή δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Πώς μου κόβει εμένα και λέω να παραγγείλουμε περγαμόντο για να φύγει αυτή η γλυκίλα σταφυλίλα. Ρωτάω και το παιδί του, λέω έχεις περγαμόντο? Μου λέει ρε γαμόντο να δω, έχει μείνει καθόλου. Ευτυχώς είχε μείνει, μας φέρνει και από ένα βαζάκι στο καθένα. Τρώμε το περγαμόντο αγχωμένοι πάντα γιατί έπρεπε να φύγουμε και για Αλεποχώρι βολίδα. Πάμε να σηκωθούμε να φύγουμε και νιώθουμε μια περγαμοντίλα στο ένα πράγμα. Λέμε τι κάνουμε τώρα, πώς μου κόβει εμένα, λέω να ξαναπαραγγείλουμε γουρνόπουλο. Για να μας μείνει αυτή η κρεατήλα για την οποία είχαμε πάει κιόλας. Εντάξει, ήμασταν και αγχωμένοι, θα έχει μείνει καθόλου γουρνόπουλο. Θα φύγουμε την περγαμοντίλα. Ευτυχώς όψα τα Θεό είχε μείνει γουρνόπουλο. Μας το φέρανε εκεί τα παιδιά, μιλάει μια πέτσα να τραβάει. Να τραβάει όλους από διαλογωμένοι. Γιατί έπρεπε και να φύγουμε για Αλεποχώρι. Τρώμε το γουρνόπουλο και μετά κατευθείαν καθόμαστε και περιμένουμε να χωνεύουμε. Την είχαμε πληρώσει, ήμασταν έτσι αλλαγμένοι στο τραπέζι, αλλά ο άγχος και ο πανικός γραφισμένος. Πέρασε κανένα 20 λεπτό, είδαμε ότι δεν υπήρχε περίπτωση να χωνεύσουμε τόσο που είχαμε φάει. Τι να κάνω, πώς μου κόβει εμένα. Λέω, ας περιμένουμε άλλα 10 λεπτά. Περιμένουμε αγχωμένοι πάντα να χωνεύσουμε. Δεν έγινε τίποτα, οπότε σηκωνόμαστε σφαίρα. Εντάξει, να λέμε σφαίρα που λέει ο λόγος, γιατί όπως σας είπα και πριν, είχαμε φάει σαν συνάκηδες. Ναι. Σηκωνόμαστε να φύγουμε. Φτάνοντας στο περιπολικό, συνειδητοποιούμε ότι πάνω στη διασύνη μας δεν είχαμε πληρώσει. Φωνάζω εγώ το Κώστα, γιατί όπως σας είπα πριν έλειπε και ο Στέλιος και ο Τάσος. Του λέω πόσα είναι, μου λέει πού να ξέρω ρε Ασημάκη. Ναι. Γιατί να τη φάγατε, καλά δώσε και λίγο τζάζ, χρωστάει τις γαλούς, ναι. Θα της τα δώσει είπε κάποιος. Οπότε γυρίζω εγώ στους συναδέλφους και λέω Μίτσο, Τάκη! Τι έγινε? Τίποτα, το όνομα που ανέφερε ήταν. Γρήγορα στο περιπολικό. Μπαίνουμε λοιπόν στο περιπολικό, κάθομαι εγώ πίσω, ο Μίτσος πίσω και ο Τάκης πίσω. Καταλάβατε, από τη διασύνη μας κάτσαμε και τρεις πίσω. Και περιμέναμε το περιπολικό να φύγει. Πώς φεύγει μόνο το περιπολικό,